ξεκινάει από αύριο το πρωί το lockdown. Οι επιχειρήσεις εκεί που είπαν δόξα τω Θεώ ανοίξαμε, τώρα λένε Παναγία μου κλείσαμε. Έτσι ακριβώς, ύστερα από το πρώτο lockdown δεν προλάβαμε να γίνει ανασυγκρότηση των δυνάμεων για να στηρίξουμε τις επιχειρήσεις μας και στο καπάκι έρχεται το δεύτερο lockdown που πιστεύω ότι θα είναι το μεγάλο στοίχημα για την οικονομία. Το μεγάλο στοίχημα που φαίνεται αυτή τη στιγμή της οικονομίας ότι δεν θα το κερδίσουμε, γιατί η πλειοψηφία των επιχειρήσεων μετά το πρώτο lockdown, όπως σας είπα, δεν έχει πατήσει ακόμη στα πόδια της και στο καπάκι έρχεται το δεύτερο. Το μεγάλο ζητούμενο είναι ότι μετά το δεύτερο lockdown πόσες επιχειρήσεις θα ανοίξουν, πόσες θα κλείσουν και πόσες θέσεις ανεργίας θα αυξηθούν. Τα μέτρα, θα έλεγα, είναι πάρα πολύ αυστηρά. Η επαρχία δεν είχε πρόβλημα, από ό,τι είδατε και ιδίως στην πόλη μας. Τα εμπορικά καταστήματα με βλάβεια τηρήσαμε όλα τα μέτρα της δημόσιας ασφάλειας όλο αυτό το διάστημα. Δεν γινότανε μετάδοση του ιού μέσα από τα καταστήματα, από ό,τι είπε και ο Πρωθυπουργός, γιατί υπήρξαν αυτά τα μέτρα. Αλλά δυστυχώς πήρε μπάλα και τις εμπορικές επιχειρήσεις και τα καταστήματα, τις ατομικές επιχειρήσεις, ιδίως εμείς που προσέχουμε και πάντα είχαμε τα μέτρα ασφαλείας. Και δυστυχώς οδηγόμαστε σε ένα δεύτερο lockdown. Μπορεί να είναι 3 εβδομάδες μέχρι 30 Νοεμβρίου, αλλά κανένας δεν ξέρει. Μπορεί να συνεχιστεί. Πώς θα καταφέρουν οι επιχειρήσεις, γιατί κάποτε δίναν το 800, τώρα δεν δίνεται αυτό. Το 800 δεν είναι το πρόβλημα, το 800 είναι το λιγότερο. Δηλαδή αλλά μόνο για τους εργαζόμενους. Είναι η σταγόνα πλέον για τις επιχειρήσεις, όπως μας έχει δώσει την προηγούμενη φορά. Είναι η συσσόρευση όλων των χρημάτων, δηλαδή όλο ο τζίρος που θα χαθεί το μήνα Νοέμβριο, ότι δεν μπορεί να αναπληρωθεί. Είναι μήνας γιορτών, προγιορτών. Προγιορτών. Είναι από τους καλούς μήνες ο Νοέμβριος, γιατί έχουμε αλλαγή περίοδο. Μπαίνουμε στον χειμώνα, βλέπουμε ότι τα μαγαζιά της ένδυσης και της υπόδεισης είναι ένας μήνας που δουλεύει Νοέμβρης, είναι ο μήνας που ετοιμαζόμαστε για τα Χριστούγεννα και ήδη έχουμε αρχίσει και ετοιμαζόμαστε με καινούργια εμπορεύματα. Επομένως, έχουμε χρεωθεί προτού ξεκινήσει ο χειμώνας. Όπως και το Πάσχα, έτσι. Όπως και το Πάσχα, που ήταν ο δεύτερος καλύτερος μήνας του χρόνου, ο Απρίλιος μετά τον Δεκέμβρη, και παραμείναμε κλειστοί με τεράστια απώλεια εσόδων όλες οι επιχειρήσεις. Αυτό έχει σαν αντίκτυπο ότι οι επιχειρήσεις δεν θα μπορέσουν να συνέλθουν ύστερα από το δεύτερο ηλεκτροσόκ, θα λέγαμε, που θα υποστούμε αυτή την φορά. Και από εκεί και πέρα είναι θέμα κυβερνητική πολιτική, ευρωπαϊκή πολιτική θα το λέγαμε, αν όχι κυβερνητική πολιτική, ευρωπαϊκή πολιτική, να στηριχτούν η μικρομεσαία επιχείρηση εάν θέλουμε να διατηρήσουμε τη ραχοκαλιά της εθνικής οικονομίας.